Σάκαρε που είναι η Αλίνα. Όχι, δεν είναι καλά! Σάκη. Σάκη, ηρέμησε. Νουρλιάσαι. Ποτάκια! Σίγουρα άλλαξε η χρονιά, σωστά με αυτόν. Μαλάκα, αυτό χαζό. Αλή! Από εδώ είναι. Πάνε αυτά. Της μάνας! Τα μουνί! Πρέπει να έφτασε 10 χέρια και να τριχιάζω, μαλάκα, να τριχιάζω. 3.000 είναι κομμενάκια! Πείτε εδώ είμαι! Άρε μαλάκα. Γαμίσο! Μαλάκα, τι τέριαζε τώρα να πω. Όχι, ας προχώρα, προσπέρνα το. Κάνε το σταυρό σου και προσπέρνα. Look at my damn. Έπεσε όλο το νερό ρε, έπεσε όλο το νερό. Μου κόπηκε η ανάσα ρε. Έπεσε όλο το νερό ρε. Μου κόπηκε η ανάσα. Μα την Παναγία μου κόπηκε η ανάσα. Ρε, αυτό. Δεν πάει στο μισή ρε ηλίθεια το νερό. Πού ρε πάει. Όχι ρε, καλά είναι. Μαλάκας μου κόπηκε, ρε, αλήθεια ρε. Σάκη, μου κόπηκε η ανάσα, έκανα. Ποια οικειοσύνη ήρθε και τα σπάσαμε τα νερά! Τι έγινε εδώ πέρα ρε. Μαλάκα. Μα την Παναγία μου κόπηκε η ανάσα. Θέλω να το δω στο PlayStation, λέω, στο replay. Ας σε ταραχτεί καθώς! Για τα χλικό! Μαλάκα. Κοίτα, άκου. Εσύ βράκι και εσύ βράκι. Πώς το έριξες αυτό. Είναι μουσικά να δέξει εδώ. Φέρε κι άλλες με την μάμη, βοηθήστε λίγο, φέρε κι άλλες πετσέτες. Μαλάκες, τι πάθαμε τώρα εδώ. Τι μας έκανε, μας πήγε βήμα του όλο το παιχνίδι, έτσι. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε, μα τι έκανες εδώ κάτω ρε φίλε. Δεν ξέρω ρε μαλάκα το. Τώρα αυτό δεν έχει πρόβλημα εκεί το νερό, μας την είπε άσχημα, Μαλάκα, άρεσε μου, μαλάκα. Καροπίνη κοκκυρά! Είμαστε live εκπομπή, οπότε θα μας συγχωρέσετε, αυτά συμβαίνουν στον αέρα. Μαλάκα. Μαζέψτε τώρα και Σάκη. Θα παγώσει το καβλί μας! Μαζέψτε και φέρτε πετσέτες από κάτω, μαλάκα, εγώ δεν πατάω. Εσείς το Έτσι μαλάκα, πλάκα μου κάνεις. εκεί τι θα πατήσεις ρε βλάκα εδώ πέρα. Πού θα τις βρω. Για πει, φέρε ένα χώρο, μαλάκα. Θα παίξουμε μία τώρα τα παιδιά, να βλέπουν λίγο. Αλλά όχι, δεν μπορώ να παίξω μόνος μου. Δεν μπορώ, θέλω να έχω support λίγο. Όχι, ποιος θα μου λέει ρε μαλάκα, το φλαμμένο. Πω, τι πάθαμε. Ποιος κωδικός λέει, τι λέτε ρε παιδιά. Τι πράγμα. Ναι ρε μαλάκα. Τι χύθηκε, τι squirt έγινε εδώ πέρα μαλάκα. Να το σου πείσω. Εδώ πρέπει να πάνε λέξεις. Μου κόβει και η ανάσα, θέλω να το δω στο replay. Μαλάκα! Βλάκα! Ρε βλάκα μου. Αφού ρε βλάκα σε είπα να προσέχεις. Κοιτάω! Πρόξες. Καθούλη! Τι βλάκας είναι ρε φίλε. Κοιτάω και τη μόλις... Κάτσε εκεί και... Παιδιά! Ρε μαλάκα! Πάμε πόλεμο! Μαλάκης δεν μπορώ άλλο το ακούχα! Πάρ' το κέρμα ρε μαλάκα! Πουτάνα καριόλα ρε μαλάκα! Δεν μπορώ ρε μαλάκες, δεν μπορώ. Την πουτάνα μας έχει γαμίσει σήμερα η πουτάνα! Σκρόβα καριόλα να πεθάνεις! Μαλάκα Απέθανε. σκλήρι να μυρώνεις μου. Ρε μαλάκες! Μαλάκα! Μου κάνετε πλάκα τώρα. Μου κόψει ανάσα! Μου κόψει ανάσα! Ω μαλάκα! Μαλάκα! Κόψει
Διονόσο μου. Μαλάκες μου κόβει. Θα πάθω κάτι ρε μα. Μαλάκες γιατί το πάθω. Μου κόβεται ανάσα γιατί παλιά δεν κόβονταν. Γύρισε με νεύρα και μου κάνει. Μου κόβει για ανάσα! Μου κόβει για ανάσα! Και ο άλλος εδώ θα πεθάνει ο χοντρός.